Έλα Λίλη, με ακούς? Άκουσα σήμερα ότι έχετε καινούριος μαθητής στο σχολείο. Δεν έχει ξανάρθει ποτέ καινούριος μαθητής. Πώς να είναι άραγε? Έμαθες κανένα νέο για τον καινούριο μαθητή? Μπα τίποτα, αλλά για μια στιγμή. Λίλη, για ρίξε μια ματιά πίσω σου, νομίζω αυτός είναι. Δεν τον έχουμε ξαναδεί, μάλλον έχεις δίκιο φίλε. Α, πώς είναι έτσι, σαν μπάλα είναι. Α. Γεια σας παιδιά, το όνομά μου είναι Βρασίδας, είμαι καινούριος στο σχολείο. Γεια σου πώς σε είπαμε? Βρασίδας, ξέρω είναι περίεργο όνομα και λίγο παλιωμοδίτικο. Μετακόμισα πρόσφατα στην πόλη σας μαζί με τη μαμά μου. Αν θέλετε, μπορούμε να γίνουμε φίλοι. Λίλη, ξέχασα, μας περιμένουν οι φίλοι μας, πάμε. Μπορούμε να καλέσουμε και το Βρασίδα να έρθει μαζί μας. Λίλη, σοβαρέψου, θα έρθει ο χοντρός μαζί μας. Αν είναι δυνατόν, όχι, τι ακοθέ μου. Δεν πειράζει Λίλη, σε ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση όμως. Θα μετάξεις και μόνος μου. Καλά να περάσετε παιδιά. Χάρηκα που σας γνώρισα. Ας πάω να κάτσω σε αυτή τη γωνίτσα. Μόνος μου. Τζέρι, η συμπεριφορά σου απέναντι στο Βρασίδα ήταν απαράδεκτη. Δεν του χωράει ο νους μου ότι έκνεσαι κάποιον μόνο και μόνο από την εξωτερική του εμφάνιση και τον πρόσβαλες. Σκέφτηκα όλα σου μου είπες χθες και κατέληξα στο συμπέρασμα ότι έχεις απόλυτο δίκιο. Ήταν πολύ άσχημο αυτό που έκανα. Και παράλογο. Χαίρομαι που το κατάλαβες το λάθος σου, Τζέρι. Έκανες το πρώτο βήμα. Το δεύτερο ξέρεις ποιο είναι. Να ζητήσω συγγνώμη. Ακριβώς. Καλημέρα Βρασίδα, τι κάνεις? Ο Τζέρι θα ήθελε να σου πει κάτι. Θα ήθελα να σου ζητήσω συγγνώμη για τον τρόπο που σου μίλησα χθες, Βρασίδα. Με συγχωρείς. Ξέρω ότι αισθάνθηκες πολύ άσχημα. Κι εγώ συγγνώμη, διότι έπρεπε να σε υποστηρίξω και δεν το έκανα. Μη στεναχωριέστε, παιδιά. Περασμένα, ξεχασμένα. Εκτιμώ πολύ τη συγγνώμη σας και νιώθω πολύ καλύτερα τώρα. Είσαι πραγματικά πολύ ευγενικό και καλό σκυλάκι, Βρασίδα. Άλλωστε αυτό έχει σημασία στα ζωάκια που έχουμε δίπλα μας. Η προσωπικότητά τους.